Οκ, άρχισε να γράφει. Να πούμε 2-3 πράγματα για το σύστημα 5 αστέρων, για να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Το σύστημα 5 αστέρων λέει παίζουμε 5 φορές την απόδοση και μετά διπλασιάζουμε. Δηλαδή άμα πάρουμε δωδεκάδες, η απόδοση είναι 1/2. 2 επί 5, 10. Κάθε 10 φορές διπλασιάζουμε στη δωδεκάδα. Δηλαδή παίζουμε 10 φορές μία δωδεκάδα, μετά την ίδια δωδεκάδα τη παίζουμε με 2 μάρκες, άλλες 10 φορές, άλλες 10 φορές με 4 μάρκες, άλλες 10 φορές με 8 μάρκες, μέχρι να μας δώσει κέρδος. Το ίδιο ισχύει και για το ένα νούμερο. Ας πούμε άμα κυνηγάμε το 0, η απόδοση είναι 1/35. 36 πες επί 5, 180. Παίζουμε 180 φορές με μία μάρκα, 180 φορές με 2 μάρκες, 180 φορές με 4 μάρκες, 180 φορές με 8 μάρκες και 180 φορές με 16. Αυτό το σύστημα του 0 κάθε 180 φορές, άμα το τσεκάρετε θα δείτε ότι δεν χάνει ποτέ. Κάντε ένα τσεκάρισμα σε 10 ρουλέτες να δείτε ότι δεν χάνει. Εγώ το τσεκάρω εδώ και μήνες, να πούμε, δεν έχει χάσει. Άμα παίζουμε ας πούμε 3 νούμερα 0, 26, 32, η απόδοση είναι, τα 3 νούμερα είναι απόδοση 12. 12 επί 5, 60. Κάθε 60 φορές, δηλαδή παίζουμε 60 φορές μία μάρκα, 60 φορές 2 μάρκες, 60 φορές 4 μάρκες, 60 φορές 8 μάρκες, 60 φορές 16 μάρκες. Ανάλογα πόσα νούμερα παίζουμε, αλλά έχει παρατηρηθεί ότι όσο πάμε προς το ένα νούμερο, δηλαδή ας πούμε παραδείγματος χάρη κυνηγάμε το 0 να πούμε, όσο πάμε προς το ένα νούμερο τόσο καλύτερα δουλεύει το σύστημα. Άμα το παίξουμε ας πούμε στα μαύρα κόκκινα, είναι 1/1. Κάθε 5 φορές διπλασιάζουμε, αλλά υπάρχει ο κίνδυνος να μας πετάξει στα μαύρα κόκκινα, να μας πετάξει έξω. Όσο πάμε προς το ένα νούμερο στις πολλές φορές, τόσο καλύτερα δουλεύει το σύστημα. Απλώς τώρα το να κυνηγάς το 0 κάθε 180 φορές, θέλει 9 ώρες να παίζεις. Γι' αυτό και δεν το παίζει κανένας. Ενώ το σύστημα αυτό δεν χάνει ποτέ. Είπαμε για τα 3 νούμερα, είπαμε για το 0. Για τα 2 νούμερα είναι 18 απόδοση επί 5, 90. Κάθε 90 φορές διπλασιάζουμε. Συνήθως διπλασιάζουμε μέχρι το 16, παραπάνω δεν χρειάζεται. Αλλά είπαμε όσο πάμε προς το ένα νούμερο, δηλαδή στις 180 φορές, κάθε 180 φορές να διπλασιάζουμε, δουλεύει καλύτερα το σύστημα. Ειδικά το 0, άμα το τσεκάρετε θα δείτε ότι δεν χάνει ποτέ. Απλώς θέλει 900 μπιλιές. Λοιπόν, αυτά τα λίγα για να ξεκαθαρίσουμε το σύστημα 5 αστέρων. Όσο πάμε προς τα κόκκινα, προς τις δωδεκάδες και στα κόκκινα μαύρα, κινδυνεύουμε περισσότερο να μας πετάξει έξω το σύστημα. Λοιπόν, ας είναι μικρό το βιντεάκι
για να το παρακολουθήσουν πολλοί.